Γεια σας. Σήμερα θα ήθελα να μοιραστώ λίγες σκέψεις για τον προβληματικό τρόπο με τον οποίο λειτουργεί η δημοσιογραφία στην χώρα μας, όχι μόνο στον τρόπο που παρουσιάζει τα υποτιθέμενα πολιτικά γεγονότα στο εσωτερικό της πατρίδας μας, αλλά και ιδιαίτερα για τον τρόπο που τμήματα τουλάχιστον, όχι όλοι, τμήματα της ελληνικής δημοσιογραφίας παρουσιάζουν τις πολιτικές εξελίξεις στην γειτονική Τουρκία και τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Θεωρώ ότι είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, το οποίο δεν το συζητούμε στον δημόσιο διάλογο, δεν έχω ακούσει κάποια σχετική κριτική δημόσια συζήτηση και νομίζω ότι ήρθε η ώρα να πούμε μερικά πράγματα. Ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια παρατηρώ ότι κάποια συγκεκριμένα μεγάλα τηλεοπτικά δίκτυα και κάποιοι μεγαλοδημοσιογράφοι και ανταποκριτές κτλ. Παρουσιάζουν την Τουρκία στην ελληνική κοινή γνώμη ως μία σχεδόν θα έλεγα υπερδύναμη, η οποία υποτίθεται έχει τεράστιες δυνατότητες, είναι πανίσχυρη, ασκεί πολιτική πολυδιάστατη και έχει μία υποτίθεται έξυπνη διπλωματία κτλ. Γενικά έχουμε μία παρουσίαση, δηλαδή σε ένα μεγάλο μέρος των ελληνικών μέσων ενημέρωσης, έχουμε έναν τρόπο παρουσίασης της Τουρκίας, ο οποίος δεν συνάδει με τις πραγματικότητες. Και επίσης βλέπουμε και μία σοβαρή έλλειψη κριτικής. Όταν ας πούμε οι πολίτες της Ελλάδος βομβαρδίζονται με πληροφορίες για την τουρκική αμυντική βιομηχανία, για παράδειγμα, για τα τουρκικά drones για παράδειγμα, και το πόσο έχει προχωρήσει η Τουρκία σε αυτούς τους τομείς, που αυτό έχει βέβαια ένα μερίδιο αλήθειας. Από την άλλη όμως δεν ακούμε ποτέ από την ελληνική δημοσιογραφία, ή τουλάχιστον από τμήματά της, δεν ακούμε ποτέ για τα σοβαρότατα προβλήματα που αντιμετωπίζει αυτή η χώρα, κυρίως όσον αφορά το κουρδικό ζήτημα, την έλλειψη ελευθεριών και δημοκρατίας, τον δικτατορικό χαρακτήρα του καθεστώτος, τις διώξεις, τις φυλακίσεις, τις δολοφονίες κτλ. Θυμάμαι μάλιστα πριν από ένα περίπου χρόνο, 1,5, παρακολουθούσα ελληνικό κανάλι και τον ανταποκριτή του από την Κωνσταντινούπολη, το οποίο περιέγραφε με κάθε λεπτομέρεια το τι κάνει ο Ερντογάν καθημερινά, και αυτό το έβλεπα για σχεδόν κάθε μέρα για αρκετές μέρες, όπου βλέπαμε, μας έλεγαν οι ανταποκριτές τι έκανε ο Ερντογάν σήμερα, ποιους συνάντησε, με ποιους ήπιε τσάι, σε ποιους έκανε προξενιό, γιατί είχαμε και τέτοιες ειδήσεις εντός εισαγωγικών στην ελληνική τηλεόραση. Δηλαδή θα το ερμήνευα ως μια προσπάθεια καλοπισμού της τουρκικής πολιτικής και κοινωνικής πραγματικότητας, πράγμα το οποίο σημαίνει, για να το πούμε με απλά ελληνικά, ότι έχουμε να κάνουμε με ένα είδος παραπληροφόρησης προς την ελληνική κοινή γνώμη. Επιπλέον, ένα άλλο είδος παραπληροφόρησης κατά κάποιο τρόπο είναι και τα πολλά τουρκικά σύριαλ, τα οποία έπαιζαν μέχρι πριν από μερικά χρόνια, δεν ξέρω αν συνεχίζουν ακόμα, έπαιζαν στην ελληνική τηλεόραση και παρουσίαζαν ενίοτε μια ιδηλιακή εικόνα της τουρκικής κοινωνίας, με υποτίθεται εντός εισαγωγικών παραδοσιακές αξίες κτλ., οι οποίες επίσης δημιουργούσαν μια πολύ θετική εικόνα για μια χώρα η οποία είναι βουτυγμένη κυριολεκτικά στο αίμα και στην βία. Επομένως, το ερώτημα που θα ήθελα να θέσω και να σκεφτούμε όλοι είναι γιατί παρουσιάζεται μια εξειδανικευμένη, μια πολύ θετική εικόνα μιας κατάστασης, μιας χώρας, μιας κοινωνίας η οποία είναι βαθιά διχασμένη, είναι βουτυγμένη στην βία, μιας χώρας, μιας κοινωνίας η οποία καταπιέζεται, διώκεται, αλλά και μιας χώρας η οποία απειλεί τον περίγυρό της, έχει εισβάλει σχεδόν σε όλες τις γειτονικές χώρες, κατέχει το 1/3 της Κυπριακής Δημοκρατίας και απειλεί διαρκώς και την Ελλάδα στο Αιγαίο, αλλά και για άλλα ζητήματα. Επομένως, θα πρέπει νομίζω να αναρωτηθούμε όλοι μας γιατί από κάποια τηλεοπτικά δίκτυα και ορισμένους δημοσιογράφους, ξαναλέω όχι όλους, βλέπουμε διαρκώς μία αναπαραγωγή θετικών ειδήσεων για την Τουρκία, ενώ καθόλου δεν παρουσιάζονται οι εσωτερικές τριβές που έχει αυτή η κοινωνία, η καταπίεση, το έλλειμμα δημοκρατίας, οι φυλακίσεις, οι δυσλειτουργίες των θεσμών κτλ. Πολύ σπάνια θα δει κανείς τέτοιου είδους ειδήσεις στην ελληνική τηλεόραση, ενώ στις εφημερίδες είναι κάπως πιο πλουραλιστικές, υπάρχουν
περισσότερες αναλύσεις για το εσωτερικό της Τουρκίας, είναι κάπως καλύτερα τα πράγματα. Στην τηλεόραση όμως το πρόβλημα είναι πολύ μεγάλο. Θυμάμαι μάλιστα χαρακτηριστικά πριν μερικούς μήνες όταν ο Ταγίπ Ερντογάν κέρδισε τις εκλογές και ανέβηκε στο μπαλκόνι για να απευθυνθεί στους ψηφοφόρους του. Η ομιλία του εκείνη κράτησε για 30 λεπτά και την μετέδωσε ολόκληρη, χωρίς κανέναν μάλιστα κριτικό σχολιασμό και παρέμβαση, η ελληνική δημόσια τηλεόραση, η κρατική, η ΕΡΤ, αυτή την οποία οι πολίτες πληρώνουν με τους φόρους τους. Ουσιαστικά δηλαδή, είναι σοκαριστικό να το συνειδητοποιείς, ουσιαστικά είδαμε τουρκική προπαγάνδα σε ελληνική μετάφραση. Αυτό δεν έχει συμβεί με παρουσίαση εκλογών καμιάς άλλης χώρας. Παρουσίαζαν τις εκλογές στην Τουρκία λες και πρόκειτο για τις εκλογές καμιάς δημοκρατικής χώρας ή και καμιάς μεγάλης υπερδύναμης η οποία έχει επιρροή στον πλανήτη αλλά και στα πολιτικά πράγματα στην Ευρώπη και στη δική μας χώρα. Και βέβαια ποτέ δεν ακούσαμε από τα ελληνικά τηλεοπτικά δίκτυα για το πόσο προβληματικές ήταν αυτές οι εκλογές, διότι ο τρόπος που παρουσιάστηκε κιόλας έδινε την εντύπωση στους πολίτες της Ελλάδος που ενδεχομένως να το παρακολούθησαν ότι οι εκλογές στην Τουρκία διεξάγονται με όρους ευρωπαϊκούς, ότι όλα κυλούν ομαλά, οι θεσμοί λειτουργούν κανονικά, η αστυνομία, η στρατοχωροφυλακή στα χωριά, στις μικρές πόλεις δεν παρεμβαίνουν, ιδιαίτερα στις κουρδικές περιοχές δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα, καμία υπέρβαση καθήκοντος, καμία καταπίεση προς τους ψηφοφόρους. Μας παρουσίασαν δηλαδή μια εκλογική διαδικασία η οποία ήταν αρμονική και εντός εισαγωγικών δημοκρατική, σαν επρόκειτο για κάποια ευρωπαϊκή χώρα. Όμως αυτό δεν έχει καμία σχέση με την πραγματικότητα και με τον τρόπο που διεξήχθησαν εκείνες αλλά και άλλες εκλογές στο παρελθόν στην Τουρκία. Ποτέ δεν ακούσαμε κάποια κριτική για την καταπίεση, για τις απαγορεύσεις και για την οθεία που υπήρξε σε αυτήν αλλά και σε προηγούμενες εκλογικές διαδικασίες. Αν όμως οι δημοσιογράφοι αυτοί που μετέδιδαν αυτή την λανθασμένη εικόνα έκαναν βαθύτερη έρευνα και μιλούσαν και με κοινωνικές οργανώσεις, με οργανώσεις της αντιπολίτευσης, με κόμματα αντισυστημικά της αντιπολίτευσης κτλ, τα οποία υπέστησαν διώξεις, αλλά και με ανθρώπους που λειτουργήσαν ως παρατηρητές στις εκλογές, θα διαπίστωναν ότι αυτές οι εκλογές δεν ήταν και τόσο δημοκρατικές όπως μας τις παρουσίαζαν. Και εδώ λοιπόν είναι αυτό το πρόβλημα το οποίο επεσήμενα από το ξεκίνημα αυτού του βίντεο, ότι δηλαδή ένα κομμάτι της ελληνικής δημοσιογραφίας, των ελληνικών τηλεοπτικών δικτύων, όχι όλοι, ξαναλέω, ένα μέρος τους, είτε από αφέλεια, είτε από έλλειψη επαρκούς επαγγελματικής συνείδησης, είτε από τεμπελιά, είτε από κάτι άλλο, δεν ξέρω, παρουσιάζουν μία εικόνα της Τουρκίας η οποία δεν ανταποκρίνεται στις πραγματικότητες. Παρουσιάζουν μια ενίοτε πολύ θετική εικόνα της Τουρκίας και της κοινωνίας της, ενώ αποσιωπούν την βία, τις διώξεις, ξαναλέω, τις φυλακίσεις, την καταπίεση κτλ. Ακόμα και όταν κάποιοι τηλεοπτικοί σταθμοί υποτίθεται ότι παρουσιάζουν την Τουρκία με έναν εντός εισαγωγικών αρνητικό τρόπο, όταν κάνουν δηλώσεις οι πολιτικοί ηγέτες, για παράδειγμα, που απειλούν την Ελλάδα ή την Κύπρο κτλ. Ακόμα και τότε παρατηρώ ότι η ρητορική ορισμένων δημοσιογράφων αναπτύσσεται με έναν τέτοιον τρόπο, σαν να προσπαθούν να μας πείσουν ότι η Τουρκία είναι μια μεγάλη δύναμη και δεν πρέπει να αντισταθούμε στον τουρκικό επεκτατισμό, πρέπει με κάποιο τρόπο να τα βρούμε. Αλλά το ερώτημα είναι να βρούμε τι, όταν ο άλλος διεκδικεί 100 και εσύ αυτό το οποίο διεκδικείς είναι μόνο να εφαρμοστεί το διεθνές δίκαιο που σου αναγνωρίζει κάποια δικαιώματα, έτσι. Επομένως, τι μένει για να βρούμε σε μια τέτοια συζήτηση. Μάλιστα το άλλο το οποίο μου προκαλεί εντύπωση και ερωτηματικά είναι το πώς ορισμένα, ξαναλέω, τηλεοπτικά δίκτυα παρουσιάζουν τις στρατιωτικές δυνατότητες της Τουρκίας. Επειδή έχει κυριαρχήσει να μιλούν όλοι για τον δεύτερο μεγαλύτερο σε αριθμούς στρατό μέσα στο ΝΑΤΟ, αυτό δεν σημαίνει απαραίτητα ότι είναι και ο πιο ισχυρός, έτσι. Αυτό είναι κάτι που σηκώνει πολύ συζήτηση. Και ιδιαίτερα οι ειδικοί, οι αξιωματικοί των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων τα γνωρίζουν πολύ καλά αυτά τα θέματα και έχουν πολύ σαφή εικόνα. Όμως το ερώτημα που θέλω ξανά να θέσω είναι γιατί διάφοροι δημοσιογράφοι κατά καιρούς παρουσιάζουν μία σχεδόν αίτητη εικόνα των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων, ενώ η πραγματικότητα δεν είναι καθόλου μα καθόλου έτσι. Επίσης,
γίνεται μια υπερβολική, θα έλεγα, προβολή της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας. Σε λίγο θα αρχίσουν να πιστεύει κανείς ότι πρόκειται και για διαφήμιση, δηλαδή πληρωμένη διαφήμιση της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας στην ελληνική κοινή γνώμη, η οποία δεν είμαι βέβαιος σε τι αποσκοπεί, στο να ενημερώσει απλώς, και τι μπορούν να κάνουν οι πολίτες, δεν είναι ειδικοί στα αμυντικά συστήματα και στρατιωτικές τεχνολογίες. Αυτή η κατανόηση αυτών των πραγμάτων απαιτεί και μια εξειδίκευση, έτσι. Επομένως, σε τι εξυπηρετεί μια τέτοια υπερπροβολή των υποτιθέμενων δυνατοτήτων της τουρκικής αμυντικής βιομηχανίας και των τουρκικών ενόπλων δυνάμεων? Για σήμερα θα σταματήσω εδώ και θα επανέλθω σύντομα με καινούριο βίντεο και διαφορετικές θεματικές.